Κύριε Κολοτούρου μου, για να σας έρθω λίγο. Ρώτα λίγο για το ψάρι στην κατάψυξη. Βέβαια, τώρα θα μας τα λέει με την ντούκα, δεν σηκώνω το όμως. Τι μου κάνετε, καλά είστε? Μια χαρά. Προχώρα λίγο πιο γρήγορα. Δεν είναι να τα πάω και μαλλιοκούβαρα. Τι να κάνω, τι γίνεται, καλά? Καλά, μια χαρούλα. Κυρία Κολοτούρου μου. Εδώ πέρα. Ωραία. Εδώ είναι τα πράγματα. Καταρχάς έχουμε την ερώτηση αυτή που κάνει η Σύση. Αν ένα καταψυγμένο προϊόν χάνει τα θρεπτικά του συστατικά. Βασικά, είχες δίκιο σε αυτό που είπες. Αν το προϊόν καταψυχθεί σωστά και έγκαιρα, δηλαδή με το που θα συλλεγεί καταψυχθεί αμέσως, μπορεί να έχει ακόμα και περισσότερα θρεπτικά συστατικά από κάτι που θα πάρουμε από τη λαϊκή, που ενδεχομένως να έχει μείνει πολύ καιρό μέσα σε καφάσια για τη μεταφορά. Δηλαδή, από τη στιγμή που το μαζεύουν από το περιβόλι μέχρι να έρθει, να πάει στη λαϊκή και να έρθει στο σπίτι, μπορεί τελικά να έχει χάσει και λίγο παραπάνω θρεπτικά στοιχεία. Όλα αυτά βέβαια εξαρτώνται, δεν ξέρουμε ακριβώς τις συνθήκες που επικρατούν είτε στην κατάψυξη είτε στην άλλη διαδικασία. Οπότε ο καθένας επιλέγει. Σίγουρα είναι μια καλή λύση, γιατί πολλοί αποφεύγουν τα καταψυγμένα και τελικά καταλήγουν π.χ. να μην τρώνε λαχανικά. Ακριβώς. Καθόλου. Ναι. Οπότε και πάλι να κερδίσουν. Τώρα γιατί έχω θέμα με τα νηστίσιμα. Με τα νηστίσιμα, ναι. Γιατί όλοι ξεκινάνε, βεβαίως και κάνουν νηστεία. Όλοι ξεκινάμε τη νηστεία και λέμε θα χάσουμε. Και καταλήγουμε. Και συνήθως παχαίνουμε με τη νηστεία. Καταρχάς δεν ξεκινάνε νηστεία για να χάσουν. Όχι, δεν το λες. Εννοώ ότι λες ότι εννοείται αυτό. Αλλά λες ότι είναι ευκαιρία για να γίνει μια αποτοξίνωση στον οργανισμό, έτσι. Και ουσιαστικά αυτή είναι η λογική. Πολλοί το ξεκινάνε θεωρώντας ότι θα χάσουν βάρος, αλλά δυστυχώς επειδή τελικά καταλήγουν να τρώμε πολλά μιλούχα, πολλά τηγανιτά, πολλές πίτες, είναι εύκολο να πάρουμε βάρος. Γιατί όλα τα φαγητά που τρως, αυτό που λένε και οι μαμάδες στο σπίτι, να φας κάτι να σε πιάσει στην νηστεία. Ναι. Είναι το ψωμί, είναι τα ψωμούμπες κλπ. Ψωμούμπες, πατατούμπες και ούτω καθεξής. Μπορούμε όλα αυτά να τα φάμε και παρόλα αυτά να χάσουμε βάρος, αλλά το θέμα είναι ότι αφαιρώντας τα κρέας, κοτόπουλο, ψάρι, γάλα, αυγά, χάνουμε τις πρωτεΐνες οι οποίες μας χορταίνουν. Επομένως, πρέπει να βρούμε εναλλακτικές φυτικής προέλευσης ή προέλευσης από θαλασσινά πρωτεΐνες που θα μας κρατήσουν κατά τη διάρκεια της ημέρας. Βλέπω τις ελιές και θέλω να κάνω μια χαζή ερώτηση. Παχαίνουν πολύ. Άσχετο. Πάω για φαγητό με μια φίλη. Την ξέρετε όλοι, δεν θα πω το όνομά της, μην την ξεφτυλίσω. Μου λέει πιστεύω, δεν τρώω λάδι και τέτοια. Και πήρε ελιές. Ναι, οι ελιές δεν θεωρείται. Δηλαδή, αυτούς που νηστεύουν το λάδι. Πώς γίνεται αυτό? Όχι, και το λάδι είναι νηστίσιμο. Απλά υπάρχει και η πολύ πολύ αυστηρή νηστεία, στην οποία δεν τρώμε ούτε λάδι. Απλά επειδή δεν έχει επεξεργαστεί η ελιά. Ακριβώς, είναι από τον καρπό. Είναι ο καρπός, οπότε επιτρέπεται να. Ορίστε, το παιδί θα του κάνουμε κάτι χημικό αντί να πούμε τα διατολογικά. Μα είναι δυνατόν, χρυσέ μου άνθρωπε. Λοιπόν, οπότε να ξεκινήσουμε με κάποιες ιδέες προκειμένου να χάσουμε 1 με 3 κιλά για τις 2 εβδομάδες αυτές που έχουν μείνει μέχρι το Πάσχα. Στόχος μας είναι σε κάθε γεύμα να έχουμε φυτικές ίνες και κάποια έστω φυτικής προέλευσης πρωτεΐνη, ώστε να μας κρατήσει κατά τη διάρκεια της ημέρας. Κάποιες επιλογές για πρωινά είναι χυμός πορτοκάλι, γιατί προφανώς δεν μπορούμε να πιούμε γάλα, ψωμί ολικής άλεσης που μπορούμε να βάλουμε ταχίνι και μέλι ή και μαργαρίνη και μέλι, γιατί πολλοί θεωρούν ότι η μαργαρίνη δεν είναι νηστίσιμη, η μαργαρίνη είναι φυτικής προέλευσης. Οπότε μπορούμε να βάλουμε και μαργαρίνη. Το ταχίνι είναι τι? Είναι από σουσάμι προέρχεται. Ναι. Και είναι μια πηγή πολλών θρεπτικών στοιχείων. Είναι πολύ καλό τρόφιμο γενικά και κρατάει. Παχύνει, αλλά εντάξει, στο ψωμί πόσο ταχίνι θα βάλεις? Θα σε κρατήσει πολύ καλύτερα από το να το φας με σκέτο μέλι. Αν και υπάρχουν εκατοντάδες συνταγές βέβαια τώρα νηστίσιμες με το ταχίνι. Υπάρχουν και μπορεί να χρησιμοποιηθεί, αλλά ανταλλάσσεται με το ελαιόλαδο. Να ρωτήσω κάτι. Πολλοί στο πρωινό τους τώρα που νηστεύουν τρώνε τυρί νηστίσιμο. Το τυρί σόγιας, ναι. Τυρί σόγιας. Τι θερμίδες έχει αυτό? Είναι χαμηλών, δεν έχει πολλές θερμίδες. Δηλαδή είναι σαν ένα τυρί χαμηλών λιπαρών. Δεν παχαίνει πολύ. Μπορούμε να το τρώμε όπως θα τρώγαμε ένα τυρί χαμηλών λιπαρών. Πολύ ωραία. Εδώ έχουμε 3 κουλούρια. Φαντάζομαι δεν τα τρώμε και τα 3. Όχι, εντάξει. Απλώς είναι και αυτό μια πολύ καλή λύση. Δηλαδή ένα χυμός ή ένα ποτήρι γάλα σόγιας με ένα κουλούρι είναι και αυτό ένα πολύ καλό πρωινό για την νηστεία. Μετά πηγαίνουμε στα γεύματα όπου μπορούμε να συνδυάσουμε. Όπως βλέπετε, υπάρχουν πάρα πολλές ιδέες, ακόμα και κατά τη διάρκεια της νηστείας που αποκλείουμε αρκετά τρόφιμα. Υπάρχουν τα θαλασσινά, γαρίδες, καλαμάρια, χταπόδι, τα οποία ωστόσο δεν θα πρέπει προφανώς να τα τρώμε τηγανιτά, άμα θέλουμε να χάσουμε βάρος. Υπάρχουν όμως πάρα πολλοί τρόποι παρασκευής. Μπορούν να γίνουν κοκκινιστά, μπορούν να γίνουν ξιδάτα, αρκεί το λάδι να είναι προσεγμένο. Δηλαδή, το ψάρι δεν είναι νηστίσιμο. Συγγνώμη, το ψάρι. Σίγουρα. Όχι, δεν είναι νηστίσιμο. Όχι. Τα θαλασσινά είναι. Έχει αίμα. Μα το παιδί, πηγαίνετε το τώρα Κυριακή αύριο να πάει κάνει το κατηχητικό. Το παιδί βλέπετε ότι δεν έχει. Υπάρχει επαφή. Ορισμένη. Και το τι επιλέγει ο καθένας να κάνει στην νηστεία είναι και θέμα προσωπικό. Οπότε μπορεί να υπάρχουν κάποια άτομα τα οποία να πούνε: OK, εγώ θα νηστέψω μόνο το κρέας ή θα νηστέψω τα πιο γάλα. Τα θαλασσινά εννοούμε τα οστρακοειδή. Και τα μαλάκια, ναι. Τα μαλάκια. Οι γαρίδες, καραβίδες. Γαρίδες, καραβίδες, αστακός, χταπόδι, καλαμάρια, μύδια.
Ναι, αστρακοειδή, έλαντε. Ήθελα να πω κάτι. Από αυτά εδώ πέρα τώρα, έτσι που συνήθως προτιμούμε στην νηστεία, καλαμάρια, γαρίδες, ποια είναι λιγότερο θερμιδικά, ποια μας δίνουν λιγότερες θερμίδες? Παρόμοια ενεργειακή πυκνότητα έχουν. Τα μύδια έχουν λίγο παραπάνω, αλλά εντάξει, και δεν χορταίνουν. Πόσα μύδια θα φας για να χορτάσεις? Δηλαδή είναι προτιμώ. Οικολογική καταστροφή. Εγώ τρώω πολλά μύδια. Εντάξει, τότε καλύτερα να επιλέξεις γαρίδες, καλαμάρι, χταπόδι. Καλύτερα. Ναι, καλύτερα. Και με τι τα συνοδεύουμε όλα αυτά, εντάξει, δεν μπορούμε να μπουκώσουμε με τόσο. Όχι, με πόση γαρίδα να φάμε? Μπορεί, ας πούμε, να κάνεις π.χ. το χταποδάκι με μακαρονάκι κοφτό, ας πούμε. Όντως, ναι. Και να το φας. Θερμιδικά, ας πούμε, αυτό πόσο περίπου είναι? Γιατί είναι ένα ανάλογα φαγητό. με τη μερίδα. Αλλά άμα το κάνεις με μια μερίδα εστιατορίου, έτσι. Ούτε το εστιατόριο, είναι πολύ σχετικές μερίδες του εστιατορίου. Ανάλογα στο εστιατόριο. Αν είναι καλός ο κύριος που το έχει. Αν μιλάμε για 1,5 φλιτζάνι μαγειρεμένο χταποδάκι, ας πούμε, με μακαρονάκι κοφτό που αντιστοιχεί σε μια μερίδα για μια γυναίκα η οποία θέλει να χάσει λίγο βάρος, είναι γύρω στις 400 θερμίδες. Οπότε είναι OK σαν γεύμα. Και γενικά στην νηστεία καλό είναι να έχουμε φαγητό και το βράδυ, γιατί ακριβώς επειδή δεν μας χορταίνουν, το να κάνουμε απλά μια σαλάτα μπορεί να μην μας πιάσει. Μπορεί να φάει από το ίδιο φαγητό, λοιπόν, πιο μικρή ποσότητα με συνοδευτική σαλάτα και να είναι μια χαρά. Επίσης και οι πατάτες βοηθάνε. Δηλαδή το να κάνουμε βραστά λαχανικά με λίγες πατατούλες σαν γεύμα, και αυτό μπορεί να μας βοηθήσει να χάσουμε βάρος. Μπορούμε να πούμε μερικούς συνδυασμούς, ας πούμε, πατάτες με θαλασσινά. Δεν συνηθίζεται. Δεν συνηθίζεται. Δεν το προτείνω τόσο δεν συνηθίζεται, δεν υπάρχουν πολλές συνταγές. Όχι ότι θα με πείραζε. Δηλαδή, για παράδειγμα, το χταποδάκι με το μακαρονάκι μπορεί να ανταλλαγεί το μακαρόνι, ας πούμε, με πατάτα και να είμαστε πάλι στις ίδιες θερμίδες. Σουπιές με σπανάκι, για παράδειγμα. Σουπιές με σπανάκι είναι μια πάρα πολύ καλή συνταγή και με μια φετούλα ψωμί κάνει ένα πλήρες γεύμα. Επίσης, τα όσπρια βοηθούν πάρα πολύ, γιατί και αυτά χορταίνουν. Το φακόριζο, για παράδειγμα. Δηλαδή, εγώ συνιστώ. Και φακόριζο, ναι, και συνδυασμός, ας πούμε, των δημητριακών ολικής άλεσης με τα όσπρια, γιατί δίνουν μάλιστα και πλήρη πρωτεΐνη, δηλαδή είναι συμπληρωματικά τα αμινοξέα που έχουν. Εγώ συστήνω 2 φορές την εβδομάδα να είναι κάποιο θαλασσινό, 2 φορές να είναι κάποιο όσπριο, γιατί αυτά τα γεύματα χορταίνουν λίγο παραπάνω. Και κάποια φορά, άλλες 1-2 φορές φασολάκια ή μια μακαρονάδα. Επίσης, η μακαρονάδα μπορεί να συνδυαστεί π.χ. με γαρίδες. Ναι. Και στο πλαίσιο μιας δίαιτας. Μπορεί κάποιος να φάει μια μακαρονάδα με. Το ζυμαρικό δεν έχει αυγουλάκι? Όχι. Όχι. Οι ορισμένες ταλιατέλες και οι χιλοπίτες έχουν αυγό. Ή το σπιτικό. Ναι, αλλά του εμπορίου. Όχι, του εμπορίου, όχι, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. πρόβλημα. Όλα είναι ολικής που ναι, για να μας χορταίνουν, γιατί θέλουμε φυτικές ίνες. Είναι πιο πολύ της ολικής. Γενικά οι φυτικές ίνες βοηθούν στο να μένει πιο πολύ ώρα το φαγητό στο στομάχι και άρα να προάγουν τον κορεσμό. Οπότε θέλουμε ολικής άλεσης. Τα μήλα, οι μπάρες και τα κριτσίνια είναι για δεκατιανό. Σαν σνακ, ναι, ή δεκατιανό ή απογευματινό. Χαλβά δεν βρίσκω πουθενά. Που είναι νηστίσιμο. Μπορούμε να φάμε και χαλβά και παστέλι, μπορούμε. Υπάρχει και αυτή η δυνατότητα, απλά με μέτρο. Δηλαδή να είναι ποσότητα 1-2 σπιρτόκουτα χαλβά ή ένα μίνι παστελάκι. Το σπιρτόκουτα δεν άκουσα. 1-2 σπιρτόκουτα χαλβά. Τι, ο χαλβάς ο ταχυνένιος? Μα θέλεις να χάσεις, ρε. Άμα δεν φας το χαλβά, πάρεις το ψωμί, το κόψεις τη μέση. Ψωμί με χαλβά. Σαν τι χαλβά λες εσύ? Μιλάμε για την απόλυτη κουνιά. Ο Παύλος δεν θέλει να χάσει βάρος, δεν χρειάζεται κιόλας. Είναι φορμαρισμένος και εμείς φορμάρισ τι λέμε. Πάντως με τη δίαιτα που προτείνατε εσείς, αν εξαιρέσουμε τη δική μου διατροφή, χάνουμε 3-4 κιλά. 1 έως 3 κιλά σε 2 εβδομάδες. Εντάξει, ανάλογα πάντα από τον αριθμό των κιλών που έχει να χάσει το άτομο και το αν είναι άντρας, γυναίκα, πόσο ψηλός. Δηλαδή δεν μπορούμε να φασώνουμε 3 κιλά. Επειδή πολλοί άνθρωποι ταλαιπωρούνται με χολυστερίνη. Και επειδή στην νηστεία είναι τα κατεξοχήν φαγητά που επηρεάζουν, έτσι δεν είναι? Ίσα-ίσα αφαιρούμε. Αυτά δεν είναι τα θαλασσινά, όλα αυτά? Όχι, τα θαλασσινά περιέχουν διαιτητική χολυστερόλη. Η διαιτητική χολυστερόλη δεν έχει άμεση σχέση με τη χολυστερίνη του αίματος. Το 1/3 αυτής απορροφάται στο αίμα. Πολύ περισσότερο αυξάνουν τη χολυστερίνη τα κορεσμένα λιπαρά. Τα βρίσκουμε σε ζωικής προέλευσης τρόφιμα, τα οποία δεν υπάρχουν στην νηστεία. Οπότε είναι καλό και για τους ανθρώπους που ναι, έχουν. βέβαια, τα άτομα που έχουν οικογενή υπερχολυστερολεμία, δηλαδή που έχουν έχουν οικογενή υπερχολυστερολεμία. Είναι μια ασθένεια, δηλαδή εκγενετής έχουν αυξημένη χολυστερίνη. Και ποιες είναι τα συμπτώματα? Έχουν από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Και μπορεί να είναι πολύ αδύνατοι, αλλά παρόλα αυτά έχουν χολυστερίνη. Δηλαδή είναι το αυξημένο βάρος ή κάποιες συνήθειες που τις αυξάνουν. Ακόμα και όταν προσέχουν πολύ, πάλι χρειάζονται χαπάκι ή χρειάζονται γενικά. Αυτό το καταλαβαίνουν από κάποια εξέταση? Ναι, πρέπει να κάνουν εξέταση αίματος. Ναι, έχει γνωστή μου. Που είναι κληρονομικό από τον μπαμπά της. Εμείς πολλά παιδάκια βλέπουμε στο παιδί τα οποία έχουν υψηλή χολυστερίνη. Μπορεί να έχουν υγιές βάρος. Μάλιστα. Άφοβα με τη λογική. Τα άτομα αυτά τα οποία έχουν οικογενή υπερχολυστερίνη πρέπει να προσέχουν λιγάκι με τα θαλασσινά. Δηλαδή, όχι καθόλου, αλλά με μέτρο. Τα άτομα που έχουν εκγενετής όμως αυξημένη χολυστερίνη. Εγώ προτιμώ σπανακόριζο. Μια χαρά. Με μπόλικο λεμονάκι για να απορροφάς το σίδηρο.
Άμα φάρλεις το κολοκύθι και το τρυπήσεις και βάλεις ρύζι μέσα και κάνεις ωραία γεμιστά. Και πληγούρι. Υπάρχουν πάρα πολλές ωραίες ιδέες πάντως. Το πληγούρι δεν παχαίνει, την αλήθεια θέλω. Δεν υπάρχει κάτι που παχαίνει και κάτι που δεν παχαίνει. Όλα με μέτρο μπορούν είτε να παχύνουν είτε να μην παχύνουν. Ναι, γενικώ σαν τροφή όμως είναι. Άμα φάτε μια μερίδα κολοκυθάκια γεμιστά με πληγούρι που έχετε προσέξει και το λάδι. Τραχανά, αλλά αυτό έχει αυγό. Ναι, αυτό δεν νομίζω ότι είναι νηστίσιμο. Μπορείτε να είστε μια χαρά. Μια χαρά. Τέλεια. Τέλεια. Πάμε λοιπόν, αυτά για να χάσετε 3 κιλά μέσα στην νηστεία. Πάμε για ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Να μάθεις και εσύ τι νηστεύουμε, τι δεν νηστεύουμε. Βεβαίως, μετά όμως θα κάνουμε ένα γερό πάρτι με σάγια γιατί θα γίνει χαμός. Χαμός. Πολύ χαμός.